Γεια σας! Είμαι Βασιλική Ξυφτέρη, είμαι εκπαιδευτικός, παίρνω συχνά απορίες παιδιών, γονέων και δημιουργήσα αυτό το κανάλι για να απαντήσω όσο καλύτερα μπορώ σε όσους περισσότερους μπορώ. Πώς να βοηθήσω καλύτερα το παιδί μου τώρα που δεν είναι πανελλήνιες? Για αρχή, πείτε του να δει το βίντεο μου με τίτλο «Έχω άγχος και δεν αντέχω άλλο». Και σας παρακαλώ δείτε το και εσείς, θα σας βοηθήσει. Θα σας θυμίσει πώς είναι να δίνετε εσείς πανελλήνιες. Πάμε να δούμε τώρα το θέμα λίγο διαφορετικά. Πάρτε 10 βήματα πίσω και δείτε την σχέση γονιού-παιδιού από απόσταση και λίγο πιο φιλοσοφημένα. Αυτή τη στιγμή έχετε άγχος. Το παιδί δίνει πανελλήνιες και δεν ξέρουμε τι θα γίνει με το μέλλον του. Και αν σας έλεγα ότι ξέρετε? Ξέρετε γιατί? Γιατί την ζωή δεν την ελέγχουμε ακριβώς. Ωστόσο, ελέγχουμε την προετοιμασία μας για όλα τα σενάρια. Και εσείς, φυσιολογικά, θα πρέπει να έχετε ετοιμάσει τα παιδιά σας να πάρουν τη ζωή στα χέρια τους, να βλέπουν τα λάθη σαν μαθήματα και να συνεχίζουν. Να ξέρουν τι θέλουν και να το κυνηγάνε με όλες τους τις δυνάμεις. Να ενδιαφέρονται για τον συνάνθρωπο, να βάζουν όρια, να κάνουν ενδοσκόπηση και άλλα πολλά. Σκοπός του γονέα δεν είναι να βάλει το παιδί του στο καλύτερο πανεπιστήμιο της χώρας. Είναι να δώσει τις βάσεις, τις αρχές, έτσι ώστε είτε μπει είτε δεν μπει στο πανεπιστήμιο το παιδί, να διαγράψει μια λαμπρή πορεία και να είναι ένας ενήλικας υγιής και ευτυχής, που μπορεί να βοηθάει και τον συνάνθρωπό του. Αυτή είναι η βάση. Από εκεί ξεκινούν όλα. Σας κρατάω λίγο ακόμα στην απόσταση των σχέσεων και σας θυμίζω ένα παράδειγμα. Οι ναυαγοσώστηρες και οι ναυαγοσώστες πρώτα έχουν ασφαλίσει τον εαυτό τους και μετά πάνε να σώσουν το θύμα. Κρατήστε αυτό το παράδειγμα. Θα σας χρειαστεί πολλές φορές, σε διάφορες περιστάσεις. Προκειμένου να βοηθήσουμε τους άλλους, πρέπει πρώτα να ελέγξουμε τη δική μας κατάσταση. Ξέρω, είναι δύσκολο. Όταν αγαπάς, όταν νοιάζεσαι, εμπλέκεσαι προσωπικά και πολλές φορές αυτό σημαίνει θυμώνουμε με τον θυμό του άλλου, κλαίμε με το κλάμα του άλλου και αγχωνόμαστε με το στρες του άλλου. Συνθήκες απόλυτα φυσιολογικές. Βλέπω όμως επίσης συχνά γονείς αγχωμένους πριν τις εξετάσεις να υδρώνουν, λες και δίνουν αυτοί εξετάσεις και να αρχίζουν να λένε διάφορα πράγματα. Και αν δεν περάσει, τι θα γίνει, τι θα κάνει το παιδί μου? Εσείς τι κάνατε όταν είχατε μία αποτυχία? Να υποθέσω ότι δεν τα παρατήσατε. Συνεχίσατε ή αλλάξατε τελείως πορεία. Αυτή είναι η ζωή. Και αν έχετε εσείς πρώτα αυτό ως οσίριο, θα το πάρει και το παιδί σας και θα γράψει πιο άνετα. Πιείτε για αρχή ένα ποτήρι νερό, γιατί λειτουργούμε καλύτερα ενυδατωμένοι. Χαμογελάστε, ακολουθήστε μια ρουτίνα στην οποία να περιλαμβάνονται και ευχάριστα διαλύματα και δείξτε τον δρόμο και στο παιδί σας. Ναι, χρειάζεται να μείνει νερό, να τρώει, να κοιμάται, να βγαίνει και λίγο να κάνει διάλειμμα, αλλά το ίδιο και εσείς. Και εσείς μεταδίδετε τα συναισθήματά σας. Και αν μια ώρα απαιτεί να μείνετε ήρεμοι και σταθεροί, αυτή η ώρα είναι πάντα η ώρα των μεγάλων εξετάσεων. Εγώ είχα πολύ στρες σε κάθε εξέταση. Έμαθα ότι με βοηθάει να έχω τα πράγματα που χρειάζομαι σε λίστα, να έχω σχέδιο Β αν κάτι πάει στραβά και να διαχειρίζομαι τον χρόνο μου ώστε να προλαβαίνω, να αξιολογώ την κατάσταση στην οποία βρίσκομαι και να αντιμετωπίζω κάθε τι αναπόφευκτο. Όμως, άρχισα να καταλάβω ότι η σωματική μου κατάσταση μετράει. Ότι πρέπει να κάνω διάλειμμα. Πρέπει να κοιμάμαι σωστά. Ότι οι άνθρωποι γύρω μου μεταδίδουν την ενέργειά τους. Και θα πρέπει να προσέχω τι δίνω κι εγώ εκεί έξω όταν θέλω να πηδήσω. Θα σας πω λοιπόν ένα μυστικό που τηρώ χρόνια τώρα και το έμαθα από ένα βιβλίο. Όταν είμαστε λέει στην κατάσταση στρες, ενεργοποιείται η αδρεναλίνη. Η αδρεναλίνη όμως ενεργοποιείται και με τον ενθουσιασμό. Αν λοιπόν έχουμε ενθουσιασμό, δεν θα έχει χώρο να κινηθεί το στρες. Το σώμα μας είτε του δώσουμε στρες είτε ενθουσιασμό αντιδρά το ίδιο. Η αδρεναλίνη ανεβαίνει. Πλέον όταν βλέπω ότι πάει να με πιάσει άγχος, σταματάω. Λέω στον εαυτό μου. Από αυτή η κατάσταση της ενθουσιάζει, τι είναι αυτό που σε κάνει να κινείς, να δράσεις? Κάπως έτσι μπορείτε να βοηθήσετε και τα παιδιά να σκεφτούν. Τι είναι αυτό τελικά που ενθουσιάζει τα παιδιά σας για να δώσουν πανελλήνιες? Ακολουθούν τον όνειρό τους?
Είναι η διαδικασία λίγο πριν την ενηλικίωση και μπορούν να συμμετέχουν και αυτά. Αυτά είναι κάποια ερωτήματα που μπορείτε σιγά σιγά να τους τα δώσετε, να τα βοηθήσετε και ίσως να καταλάβετε κι εσείς μέσα από αυτά τα ερωτήματα τι τελικά γίνεται και να ενθουσιαστείτε κι εσείς. Γιατί ναι, μπορεί να μην ξέρετε ακόμα το αποτέλεσμα της ζωής των παιδιών σας, σίγουρα όμως είμαι σίγουρη δηλαδή ότι θα τους έχετε δώσει τις αρχές για να μπορούν όχι απλά να επιβιώσουν τις κάθε κατάστασης, αλλά να θριαμβεύσουν πάνω σε αυτή. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Ελπίζω να σας βοήθησα. Εύχομαι καλή επιτυχία στα παιδιά σας, επιτυχία στη ζωή πάνω απ' όλα και ευτυχία. Και την ευτυχία πάντοτε εμείς την επιλέγουμε. Αν σας άρεσαν αυτά που ακούσατε, μπορείτε κάλλιστα να το πείτε και στους φίλους και στις φίλες σας, να το δουν, ίσως και στα παιδιά σας. Και θα χαρώ πάρα πολύ να εγγραφείτε στο κανάλι μου και να τα πούμε μαζί την επόμενη φορά.